Η επόμενη θεωρία μας είναι η θεωρία της στοχοθέτησης. Η θεωρία της στοχοθέτησης στηρίζεται στη διαπίστωση ότι κάθε ανθρώπινη ενέργεια είναι απαραίτητο να κατευθύνεται προς κάποιο σκοπό. Να έχει ένα στόχο. Το καταλαβαίνετε αυτό? Κάθε ανθρώπινη ενέργεια, αν δεν έχει στόχο, είναι άσκοπη. Είναι πάρα πολύ ρεαλιστικό αυτό σε όλους τους τομείς της ζωής μας, όχι μόνο στο επαγγελματικό, σε όλους τους τομείς. Αν δεν έχουμε στόχο ξεκάθαρο και αποδεκτό, δεν μπορούμε να πετύχουμε το οτιδήποτε. Οι κύριες αρχές αυτής της θεωρίας είναι εξής, ότι ο στόχος πρέπει να είναι σαφής, συγκεκριμένος και όχι αόριστος ή γενικόλογος. Ας πούμε, δεν μπορούμε να έχουμε απλά να βάλουμε τα δυνατά μας, μια γενική, χωρίς να έχει κάτι ξεκάθαρο μπροστά. Μπορούμε να έχουμε ένα στόχο, ας πούμε, θέλω αύξηση 10%. Έτσι, οπότε αυτό είναι ένας ξεκάθαρος στόχος και εκεί πέρα θα πρέπει να δουλέψω πολύ πιο μεθοδικά για να το πετύχω αυτό, απλά να βάλω τα δυνατά μου. Αυτό μπορεί να μεταφραστεί με πολλούς τρόπους. Οι δύσκολοι στόχοι δε οδηγούν σε μεγαλύτερη προσπάθεια και επιμονή από ότι οι εύκολοι στόχοι. Με τους δύσκολους στόχους όλοι κινητοποιούμαστε περισσότερο, έτσι. Ένας εύκολος στόχος πολλές φορές μας αφήνει και παγερά διάφορους. Και οι γονείς το βλέπουμε, θέτουν στόχους στα παιδιά. Γιατί δεν το κάνει, αφού το έχω ζητήσει. Δεν είναι εύκολος στόχος, δεν θα μείνει το παιδί του. Βάζω κάτι δύσκολο, να μπορέσει να δραστηριοποιηθεί, να έχει μια μεθοδικότητα, έτσι, σε διάφορους τομείς. Πόσο μάλλον στον χώρο της εργασίας. Και μία άλλη βασική αρχή είναι ότι τα άτομα πρέπει να έχουν τις ικανότητες που απαιτούνται για να διεκπεραιώνουν και για να κάνουν τη σωστή επιλογή του στόχου. Γιατί πολλές φορές, ας πούμε, βάζουμε ένα στόχο που είναι πολύ μακριά τις ικανότητες μας. Θέλω να γίνω δικηγόρος. Τελεία. Ναι. Για να γίνεις δικηγόρος, εκτός αρκεί μόνο να είσαι καλός μαθητής, να γνωρίζεις καλά την επιστήμη της νομικής, πρέπει να υπάρχει κοινωνικότητα, έντονη κοινωνικότητα. Πρέπει να υπάρχει μεγάλη ευκαιρία λόγου. Πρέπει να υπάρχει μια διπλωματία από το άτομο. Άρα λοιπόν πρέπει να γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά τις ικανότητές μας προτού θέσουμε ένα στόχο. Έτσι. Η σωστή στοχοθέτηση πάντα στην εργασία είναι το 90%